Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ατομικά τυροπιτάκια με ένα φύλλο φανταστικό που δεν θα χρειαστείτε πλάστη. Έτσι ανοίγει μόνο με τα χέρια σας. Είναι πανεύκολη και πεντανόστιμη συνταγή. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Η συνταγή θα σας δώσει αρκετά κομμάτια. Εδώ έχω 750 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Έτσι, ή 5 κούπες. Θα προσθέσω χυμό από μισό λεμόνι. Θα σας βοηθήσει το λεμόνι στην τραγανότητα. Μπορείτε αν θέλετε να βάλετε και ξύδι, είναι το ίδιο πράγμα. Την ίδια δουλειά θα κάνουν και τα δύο δηλαδή. Ωραία. Θα βάλουμε 1,5 κουταλάκι του γλυκού αλάτι ή 10 γραμμάρια, 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο ή 30 γραμμάρια, νεράκι χλιαρό. Όλα τα υλικά είναι γραμμένα στην περιγραφή του βίντεο αλλά και στο πρώτο σχόλιο. Θα έχουμε μια πολύ μαλακιά ζύμη. Βλέπετε πόσο απλά γίνεται. Απλά πιάνετε με το χέρι σας και σφίγγετε. Βλέπετε, όπως σας είπα, η ζύμη είναι πάρα πολύ μαλακιά. Ίσα που κολλάει στα χέρια. Με μία σπάτουλα θα καθαρίσουμε τα τυχώματα. Θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο στο μπολ μας για να μην κολλάει. Λοιπόν, θα αφήσουμε τώρα 10 λεπτά να ξεκουραστεί για να μπορέσουμε να κόψουμε σε κομμάτια. Λοιπόν, αφήσαμε 10 λεπτά, ξεκουράστηκε. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε απόβαρο. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, το νερό που έβαλα, ξέχασα να σας το πω πριν, ήταν 2 κούπες 500 γραμμάρια και λίγο παραπάνω. Εντάξει. Θα χωρίσω τη ζύμη μου σε κομμάτια από 80 έως 120 γραμμάρια. Εντάξει. Λοιπόν, εγώ έβγαλα 13 κομμάτια. Σε ένα πυρέξ θα βάλω ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο αυτό θα το χρησιμοποιήσω και μετά για την πίτα μου, οπότε δεν θα πεταχτεί. Έτσι. Πιέζουμε λιγάκι. Βουτάμε στο ελαιόλαδο και αφήνουμε. Πιέζουμε λίγο. Βουτάμε στο ελαιόλαδο. Τα κομμάτια εγώ τα κόψα με το μάτι, έτσι. Θα υπολογίσετε 80 με 120 γραμμάρια το κάθε κομμάτι. Εγώ τώρα έτυχε και έβγαλα 13, εσείς μπορείτε να βγάλετε και ζυγό αριθμό αν θέλετε. Να τα φτιάξετε και λίγο πιο μικρά. Αφήνουμε τη ζύμη μας να ξεκουραστεί τουλάχιστον για μισή ωρίτσα, έτσι μέσα στο λάδι. Πάμε τώρα να φτιάξουμε τη γέμιση. Λοιπόν, σε ένα μπολ θα βάλω 200 γραμμάρια γιαούρτι. Να επαναλάβω, βάζετε ό,τι γέμιση σας αρέσει. Μπορείτε να βάλετε σπανάκι, μπορείτε να βάλετε ζαμπόν, μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε. 200 γραμμάρια γιαούρτι. 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος. Εάν δεν θέλετε να βάλετε κρέμα γάλακτος επειδή είναι λιπαρή, μπορείτε να βάλετε 150 γραμμάρια γάλα, έτσι. Όχι 200. Τυρί κρέμα. Μία συσκευασία. 200 γραμμάρια και αυτή. Προσπαθούμε τώρα να λιώσουμε λίγο το τυράκι μας για να βάλουμε και το τυρί τη φέτα. 500 γραμμάρια τυρί φέτα μέσα. Σε αυτό το σημείο θα βάλω πιπέρι. Λίγο θυμαράκι. Θα τρίψουμε και λίγο μοσχοκάριδο. Ωραία. Θα ανακατέψουμε τώρα και θα φάτε τυρόπιτα, έτσι. Γιατί δυστυχώς οι αγοραστές πλέον έχουν μέσα ρύζι. Δεν έχουν καν τυρί και έλαιο. Οπότε σαν το σπιτικό δεν υπάρχει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, την αφήνουμε μέχρι να γίνουν και τα ζυμαράκια μας στη μισή ωρίτσα για να συνεχίσουμε. Αφήσαμε τη μισή ωρίτσα που σας είπα. Θα πάρουμε ένα κομμάτι
Θα το ακουμπήσουμε στον πάγκο. Ξανακλείνουμε τη ζελατίνη. Κοιτάξτε πόσο ωραία ανοίγει. Ανοίγουμε. Προσεκτικά για να μην μας σκιστεί, και να μας σκιστεί όμως και να μας ανοίξει λιγάκι, δεν τρέχει τίποτα. Ωραία. Λοιπόν, θα πάρουμε από τη γέμιση μας θα πάρουμε την άκρη από εδώ, θα κλείσουμε θα πάρουμε την άκρη από εδώ, θα κλείσουμε. Το ίδιο θα κάνουμε και από εδώ. Και όπως είμαστε τώρα, σιγά σιγά, βλέπετε πως το κάνω, και θα τραβάτε, έτσι, τραβάμε. Γιατί τραβάμε? Για να μπορέσει να πάρει, να γίνει πιο ψηλό ακόμα το φύλλο. Βλέπετε πως το κάνω. Ωραία. Το παίρνουμε μπροστά μας, το διορθώνουμε. Μην το φοβάστε καθόλου, είναι πανεύκολο, βλέπετε πως γίνεται. Εντάξει. Και θα το βάλουμε σε ταψί με λαδόκολλα. Έχω ανάψει το φούρνο μου 180 βαθμούς αντιστάσεις. Βλέπετε, αυτό είναι το λάδι που περίσσεψε, το οποίο βέβαια θα το βάλω από πάνω. Δεν πετάμε τίποτα. Έτσι κι αλλιώς τα φύλλα για να ψηθούν θέλουν ελαιόλαδο. Έτσι. Ψεκάζουμε και με λίγο νεράκι. Το νεράκι θα κρατήσει τραγανό το φύλλο μας. Βάλουμε και λίγο σουσάμι. Πάμε για ψήσιμο περίπου 1 ώρα, 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Λοιπόν, οι πιτούλες μας είναι έτοιμες. Ακούστε. Θα τις αφήσετε να κρυώσετε λιγάκι, να κρυώσουν λιγάκι για να μπορέσετε να τις βγάλετε και να μην σας διαλυθεί, έτσι. Κομμένες και έτοιμες θα τις δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις, και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!